Ένας Γενάρης αγκαλιά στο Μάρτι και εμείς θα ψάχνουμε παλτό. Ένα αεράκι θα μας πει την ιστορία σαν μια μεγάλη και τυχαία συγκυρία και εμείς θα πούμε τη μεγάλη τιμωρία γιατί δεν έχουμε αυτό. Ένα αεράκι σε σκορπιά, φύλλα και ζωές θα δώσει λύση από ένα τόσο μικρό παραθυράκι που κάποιος ξέχασε να κλείσει. Ένα αεράκι σε σκορπιά, φύλλα και ζωές θα δώσει λύση από ένα τόσο μικρό παραθυράκι που κάποιος ξέχασε να κλείσει. Ευχαριστούμε.